σήμερα με αυτούς τους νέους φίλους οι οποίοι φέρουν το βάρος της ιστορίας να ανοίξουμε αυτή την ειλικρινή συζήτηση και να βρούμε έναν κοινό τόπο για την προοδευτική Ευρώπη, για την προοδευτική Ευρώπη του σήμερα και του αύριο. Γιατί η Ευρώπη δεν μπορεί να καλυτερεύσει αν δεν γίνει προοδευτική, αν δεν είναι κοινωνική, αν δεν είναι δημοκρατική. Και όλοι μας, ασχέτως των ιδεολογικών μας διαφορών και θεμελίων, δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς, σοσιοδημοκράτες, οικολόγοι, σοσιαλιστές, έχουμε κοινό πολιτικό συμφέρον και συγκεκριμένο στόχο να αλλάξουμε αυτή την Ευρώπη, να έχουμε μια σοσιαλιστική, δημοκρατική, οικολογική Ευρώπη έναντι της κοινωνικής ανασφάλειας και του φόβου που υπάρχει σήμερα. Η προοδευτική συμμαχία είναι σημείο αναφοράς για όλους μας. Γι' αυτό το λόγο έχει σημαντικό πολιτικό ρόλο που ξεπερνά την αριθμητική των απλών πολιτικών δυνάμεων που συμμετέχουν σε αυτή. Οι πράξεις αλληλεγγύης προς την Ελλάδα κατά την μακρά και δύσκολη περίοδο των διαπραγματεύσεων είναι ένα σημάδι ότι δεν είμαστε ένα φόρουμ απλώς παρατηρητών, αλλά είμαστε σε ένα φόρουμ αποφασισμένων πρωταγωνιστών. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα για ακόμα μία φορά να εκφράσω την εκτίμησή μου για την αλληλεγγύη στην Ελλάδα. Και για την αλληλεγγύη της προοδευτικής συμμαχίας σοσιαλιστών και δημοκρατών και την αλληλεγγύη από τους οικολόγους. Αγαπητοί φίλοι, η Ελλάδα έφτασε στο σημείο της επιστροφής στην ανάπτυξη και την κανονικότητα. Το σημείο εξόδου από τα μνημόνια είναι ορατό, ξεκάθαρο και μη αναστρέψιμο. Μετά τη συμφωνία της προηγούμενης βδομάδας στο Eurogroup, αυτό το σημείο έχει συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης, και αυτή η ημερομηνία είναι το καλοκαίρι του 2018. Η επιστροφή όμως στην κανονικότητα δεν είναι αυτή καθ' αυτή μια φυσιολογική διαδικασία. Γιατί από τον Ιανουάριο του 2015, όταν η αριστερά ανέλαβε την εξουσία, κυβερνούμε την χώρα κάτω από συνθήκες οικονομικού εκβιασμού από τους πιστωτές μας. Αλλά η πολιτική μας επιλογή από την αρχή ήταν ξεκάθαρη. Ήταν συναφής καθ' όλη τη διάρκεια των ετών και η επιλογή μας ήταν να μην ρισκάρουμε να θρηματίσουμε την Ελλάδα, να μην απαξιώσουμε την αριστερή ιδεολογία στην Ευρώπη. Και επ' αυτού δεν θέλω να
θεωρήσουμε ότι εμείς ενστερνιζόμαστε τις πολιτικές λιτότητας. Δεν σταματήσαμε λοιπόν ποτέ να υλοποιούμε ταυτόχρονα ένα παράλληλο πρόγραμμα το οποίο προστατεύει τους πιο ευάλωτους. Γι' αυτό δεν συμβιβαστήκαμε ποτέ με την ιδέα ότι μια δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση δεν έχει το δικαίωμα να νομοθετήσει από μόνη της, φυσικά στο πλαίσιο των κοινών συμφωνιών, αλλά να έχει τις δικές της επιλογές. Υπερασπιστήκαμε λοιπόν τις θυσίες του ελληνικού λαού και ιδίως των φτωχών, των ανέργων και αυτών με το χαμηλό εισόδημα. Και δεν σκεφτήκαμε καμία στιγμή να διαφύγουμε της πολιτικής ευθύνης ότι την οποία μας εμπιστεύτηκαν οι Έλληνες. Δεν σκεφτήκαμε ποτέ να τους παραδώσουμε σε αυτές τις δυνάμεις στην Ελλάδα που προστατεύουν τα συμφέροντα της διεφθαρμένης ολιγαρχίας και προάγουν την αέναη λιτότητα και την ανασφάλεια. Μετά από τόσο χρόνο, από το δύσκολο καλοκαίρι του 2015, ίσως είναι η πρώτη φορά που νιώθουμε δικαιωμένοι για την επιλογή μας να μείνουμε και να παλέψουμε, δημιουργώντας συμμαχίες στο ευρωπαϊκό συγκείμενο, κάνοντας σκληρές διαπραγματεύσεις και προσπαθώντας να ανοίξουμε παράθυρα ελπίδας στο σκοτάδι του ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Κυρίες και κύριοι, τη στιγμή που ο νεοφιλελευθερισμός έχει αλώσει την Ευρώπη, χρειαζόμαστε τη συμμετοχή όλων των προοδευτικών δυνάμεων που θέλουν να παλέψουν μαζί μας, χωρίς να εξαιρέσουμε κανέναν, τους αριστερούς, τους οικολόγους, τους σοσιαλιστές και οι σοσιαλιστές δημοκράτες πρέπει να αναλάβουν τις ιστορικές τους ευθύνες και να περιορίσουν την νεοφιλελεύθερη συνένεση. Χρειαζόμαστε δράση για να φέρουμε τέλος στην Ευρώπη της ανεργίας, του κοινωνικού ντάμπινγκ και των χαμηλών δημόσιων επενδύσεων. Η κληρονομιά της Ευρώπης καλή για εγρήγορση. Η άρνηση της Βρετανίας στα πλαίσια του ευρωσκεπτικισμού και η άνοδος της άκρας δεξιάς είναι δείγματα της απώλειας της εμπιστοσύνης στο εθνικό πολιτικό σύστημα, το οποίο φαίνεται ανίκανο να αντιμετωπίσει την οικονομική κρίση και την προσφυγική κρίση. Οι συνεχόμενες ανισότητες και η ανασφάλεια της μέσης τάξης στην Ευρώπη σχετίζονται με όλα αυτά και οι πιο τρωτές ομάδες ήταν σε όλη την Ευρώπη τα πρώτα βήματα της λιτότητας, των στερεοτύπων, της άκρας δεξιάς, του εθνικισμού. Η Ευρώπη λοιπόν σήμερα, όπως είναι σήμερα, και είναι αληθές ότι κανείς δεν μπορεί να το αρνηθεί, η Ευρώπη όπως είναι σήμερα δεν εμπνέει και δεν ελκύει. Η αδράνεια οδηγεί αργά ή γρήγορα στην έκρηξη. Πρέπει να οργανώσουμε
το τέλος ενός μιας εποχής για την Ευρώπη, φέρνοντας στο προσκήνιο ένα ρεαλιστικό πλάνο για μια Ευρώπη που θα είναι πολύ κοντά στους πολίτες της, επανασυνδέοντας την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση με την δημοκρατία, την ισότητα και την αλληλεγγύη, τις αρχαίγονες αρχές της. Η Προοδευτική Συμμαχία πιστεύω ότι είναι η μόνη έξοδος και πρόκειται για έναν αγώνα που πρέπει να δώσουμε όλοι και αξίζει να δώσουμε όλοι μαζί και ζητώ την συμμαχία όλων των προοδευτικών δυνάμεων. Πριν από μερικές μέρες, μετά την αποτυχία των G7 στο Μπάρι, η κυρία Άντζελα Μέρκελ είπε ότι η Ευρώπη οφείλει να πάρει τη μοίρα της στα χέρια της. Για να συμβεί όμως κάτι τέτοιο, πιστεύω ότι η μοίρα των ανθρώπων της Ευρώπης πρέπει να είναι κοινή και δεν μπορεί να είναι κοινή όταν ένας τείχος χρήματος διαχωρίζει την Ευρώπη του Νότου από την Ευρώπη του Βορρά. Όταν η διαφορά μεταξύ των κρατών μελών διευρύνεται και οι ανισότητες μέσα στις κοινωνίες της Ευρώπης μεγαλώνουν, όταν κάποιες γενιές εμπνέονται από την λιτότητα που εμπνέει η Γερμανία και απομακρύνονται από το κοινωνικό κεκτημένο ή ορίζονται από την γεωγραφία όταν μιλάμε για την διαχείριση της κρίσης, της μετανάστευσης. Η Ευρώπη θα πάρει τη μοίρα της στα χέρια της μόνο όταν οι λαοί της πάρουν τη μοίρα τους στα χέρια τους. Όταν η Ευρώπη αφορά όλους τους πολίτες και όχι μερικούς τεχνοκράτες όπως είναι τώρα. Όταν η Ευρώπη γίνει δημοκρατική για όλους, όταν μπορέσει όλες τις κρίσεις που αντιμετωπίζει να τις διευθετήσει συλλογικά και αποτελεσματικά. Για να συμβεί όμως κάτι τέτοιο, πρέπει να εγκαταλείψουμε ιδέες που είναι πέραν των συνθήκων, όπως η αποτυχημένη ιδέα της διαχωρισμένης Ευρώπης, γιατί μια διαχωρισμένη Ευρώπη θα είναι μια δύναμη Ευρώπη και οφείλουμε να συνεχίσουμε με την κοινωνική και οικονομική εμβάθυνση, με εκδημοκρατισμό της Ευρωζώνης και έναν πυλώνα στερεό κοινωνικών δικαιωμάτων. Θα πρέπει λοιπόν φορείς όπως το Eurogroup να λειτουργούν περισσότερο δημοκρατικά. Γι' αυτό το λόγο, για μας, ο εκδημοκρατισμός της Ευρωζώνης δεν σημαίνει να διατηρήσουμε το status quo με κάποια νομιμότητα. Αντιθέτως, σημαίνει να μεταρρυθμίσουμε αυτό το status quo με μια δομή διακυβέρνησης, δημοκρατικής νομιμότητας και ανάληψης ευθυνών, με οικονομική, δημοσιονομική συνεργασία προς την ανάπτυξη, με δημοσιονομική δημοσιονομικό καταμερισμό των ευθυνών και
παρεμπόδιση του social dumping, του κοινωνικού dumping. Για μας, ο εκδημοκρατισμός της Ευρωζώνης σημαίνει μια καινούργια αρχή για την Ευρώπη. Και αυτή η καινούργια αρχή είναι απαραίτητη παρά ποτέ. Είναι απαραίτητη, επίγουσα και είναι εφικτή, πιστεύω, αν ενώσουμε όλες τις δυνάμεις μας, αν δουλέψουμε μαζί. Και πιστεύω ότι επαφίεται σε μας να τη δημιουργήσουμε. Επαφίεται σε μας να διαχειριστούμε, να κάνουμε μια ρήξη με το καθεστημένο και να ελπίζουμε για μια καλύτερη Ευρώπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.